Πάμε στη Λεμεσό, στη Σωτηρούλα. Σωτηρούλα, καλή σου μέρα. Καλημέρα, Σωτηρούλα. Μόνο ευτυχή συγκυρία μπορεί να θεωρηθεί το θέμα που θα πούμε τώρα, με βάση, να θυμίσω, είχαμε κάνει μια κουβέντα προχτές την Δευτέρα για το κέντρο αριστείας Ερατοσθένης, που είπαμε για τα επιτεύγματα του. Λοιπόν, χτες είχαμε την ευκαιρία πραγματικά να δούμε ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό επίτευγμα, το οποίο έχει να κάνει με την εξοικονόμηση νερού. Ένα θέμα που όλοι καταλαβαίνουμε πόσο μας αφορά. Και απευθύνεται αυτή η εφαρμογή του Κέντρου Αριστείας Ερατοσθένης του ΤΕΠΑΚ, αφορά τη γεωργία, το νερό της άρδευσης. Θα τα πω έτσι λίγο απλά για να δούμε την ουσία του θέματος. Υπογράφηκε λοιπόν η συμφωνία μεταξύ του Κέντρου Αριστείας Ερατοσθένης και του αγροκτήματος Φασουρίου, το οποίο έχει στόχο με μια συνδυασμένη χρήση διαστημικής τεχνολογίας, δορυφόρους δηλαδή, τεχνητής νοημοσύνης και επίγειων μετρήσεων, να γίνεται εκτίμηση των καθημερινών αρδευτικών αναγκών που έχει το αγρόκτημα στο Φασούρι, το οποίο, να σας πω, ότι καταλαμβάνει μια έκταση 600 εκταρίων εσπεριδοειδών, για τα οποία απαιτούνται πέραν των 2 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων νερού τον χρόνο για άρδευση. Και επειδή διαπιστώθηκε ότι γίνεται αναπόφευκτα σπατάλη νερού, έγινε αυτή η συμφωνία. Το Κέντρο Αριστείας Ερατοσθένης είναι η πρώτη εφαρμογή που διαθέτει έξω στην κοινωνία, στον κόσμο, στην αγορά. Και με αυτή λοιπόν την εφαρμογή υπάρχει ο στόχος της εξοικονόμησης 20% στην απαιτούμενη ποσότητα νερού, ενώ όπως είπαν εκεί οι επιστήμονες, υπάρχει και ο βέλτιστος στόχος της απόδοσης του 47%, δηλαδή σχεδόν η μισή ποσότητα νερού για άρδευση αυτών των εκτάσεων. Πέρα από αυτό, τονίστηκε ότι εκτός από την εξοικονόμηση νερού θα υπάρξει και εξοικονόμηση λιπασμάτων, περιορισμός της απώλειας στο χώμα θρεπτικών ουσιών λόγω της αλλαγής στη συχνότητα ποτίσματος και της μείωσης του νερού. Θα υπάρξει και μείωση των ασθενειών που παρουσιάζουν τα δέντρα, αλλά και αύξηση της παραγωγής. Είναι μια εφαρμογή την οποία χρειαζόμαστε περισσότερο από ποτέ. Από ό,τι είπε ο Διόφαντος ο Χατζημιτσής, στόχος τους είναι να δοθεί ευρύτερα στην αγορά, στην γεωργία. Θα έχουν, όπως πληροφορούμαστε, και μία συνάντηση με το Υπουργείο Γεωργίας για να παρουσιάσουν αυτή την εφαρμογή, για την οποία εργάστηκαν οι επιστήμονες και οι ερευνητές 2,5 ολόκληρα χρόνια για να την τελειοποιήσουν, να την ετοιμάσουν και να είναι έτοιμη να δοθεί έξω στον κόσμο. Και όλοι καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό στην Κύπρο, σε μια εποχή λειψιδρίας και ανομβρίας και με κλιμάκωση της κλιματικής κρίσης, όπως είπε εκεί και ο Διευθύνων Σύμβουλος του αγροκτήματος Φασουρίου, ο Χρήστος ο Τσίμων, δεν θα μπορούσε να υπάρξει καλύτερη εποχή για να γίνει αξιοποίηση αυτής της τεχνολογίας. Και να τελειώσω με κάτι που είπε ο Διόφαντος ο Χατζημιτσής, ότι οι ακαδημαϊκοί δεν πρέπει να είναι μόνο στα γραφεία τους, δεν πρέπει να κάθονται στα γραφεία τους, πρέπει να δώσουν λύσεις, είπε, στην κοινωνία και στην πολιτεία, να βοηθήσουν την οικονομία. Και αποκάλυψε ακόμα ότι το Κέντρο Αριστείας Ερατοσθένης έχει άλλες 15 εφαρμογές σε άλλους τομείς, οι οποίες έχουν εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι και χορηγός του Κέντρου Αριστείας Ερατοσθένης. Και εμείς λέμε και ελπίζουμε ότι αυτή η εφαρμογή να αξιοποιηθεί από το κράτος, από το Υπουργείο Γεωργίας, αν θέλουμε να διατηρήσουμε αυτόν τον πρωτογενή τομέα που έχουμε και εννοούμε τον τομέα. Το κράτος πρέπει να αξιοποιήσει τη γνώση, Σωτηρούλα. Είναι αλληλένδετα, δηλαδή από μόνοι τους δεν μπορούν να επιβάλλουν λύσεις, αλλά να τους αξιοποιήσει κάποιος, να αξιοποιήσει αυτή τη γνώση κάποιος. Και είναι πραγματικά απίστευτη η δουλειά που γίνεται στο Κέντρο Αριστείας Ερατοσθένης, και θεωρώ ότι θα έπρεπε να αξιοποιηθεί
από την πολιτεία, η οποία χρηματοδοτεί και το ΤΕΠΑΚ, από τη στιγμή που μιλούμε για ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, για ένα κέντρο αριστείας που είναι μέρος του πανεπιστημίου, θα έπρεπε και η πολιτεία να αξιοποιήσει όλη αυτή τη γνώση, όλη αυτή την έρευνα. Έλεγε χθες ο κύριος Χατζημιτσής ότι εκεί στο κέντρο αριστείας απασχολούνται 92 επιστήμονες ερευνητές, όχι μόνο από την Κύπρο. Υπάρχουν και ερευνητές επιστήμονες που έρχονται από άλλες χώρες για κάποιο χρονικό διάστημα, και όλοι αυτοί οι άνθρωποι αμείβονται με βάση τη δουλειά τους, το τι έρευνα κάνουν, το τι δουλειά κάνουν. Και να σας πω, εγώ εντυπωσιάστηκα, εντάξει, τεχνολογία δεν καταλαβαίνω πάρα πολλά. Έλεγε ο κύριος Χατζημιτσής, θα στέλνονται εικόνες από τους δορυφόρους με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και διάφορα συστήματα που έχουν εγκαταστήσει εκεί στο αγρόκτημα. Θα μπορεί καθημερινά να έχει άμεση πληροφόρηση. Καθημερινά ναι. πόση ανάγκη έχει η φυτεία σε νερό. Μάλιστα. Και η μετεξέλιξη, παρακαλώ, είναι ότι αυτό μπορεί να γίνεται μέσω του κινητού τηλεφώνου. Μάλιστα. Ο γεωργός δηλαδή θα μπορεί μέσω του κινητού τηλεφώνου να δει πόσο νερό χρειάζεται η φυτεία του, το περιβόλι του, στη συγκεκριμένη μέρα, και να ρυθμίζει ακριβώς την άρδευση. Με όλα αυτά τα πολύ θετικά... Σωτηρούλα, θα πρέπει να πούμε ότι η τεχνολογία αξιοποιείται από πάρα πολλές χώρες όπου αντιμετωπίζουν αυτό το ζήτημα της λειψιδρίας. Και μάλιστα οι ερευνητές λένε ότι αν θέλουμε να λύσουμε το πρόβλημα, εφόσον δεν μπορούμε να τα βάλουμε με την κλιματική αλλαγή, τότε θα πρέπει να επενδύσουμε στην τεχνολογία. Αρκεί μόνο να αναφέρω κάτι που διάβασα πρόσφατα, ότι μέσω αυτών των συστημάτων των πληροφορικών που καταγράφουν και τις ανάγκες αλλά και την ύπαρξη του πόσιμου νερού, είναι πολύ σημαντικό να το αναφέρουμε, ότι το πόσιμο νερό σε ολόκληρο τον πλανήτη βρίσκεται στο 3% όλων των ποσοτήτων νερού που υπάρχουν στη γη. Έτσι, το 3%. Θάλασσες, ωκεανούς κλπ. Και ένα μεγάλο ποσοστό, ή ένα ποσοστό από αυτό το 3% μπορεί να είναι είτε μολυσμένο, είτε να είναι δέχτης ρήπων. Άρα αντιλαμβανόμαστε ακριβώς ποια είναι η σημαντικότητα της ύπαρξης και αξιοποίησης των τεχνολογιών. Το Κέντρο Αριστείας έχει στόχο να προωθήσει αυτή την εφαρμογή, η οποία έκαναν και έρευνα και διαπίστωσαν ότι είναι ανταγωνιστική σε σχέση με παρόμοιες εφαρμογές που κυκλοφορούν, που έχουν παραχθεί από αντίστοιχα κέντρα αριστείας. Κάνουν ήδη συνεργασία με την Τινησία και στόχος είναι να τύχει αξιοποίησης από χώρες της Μεσογείου, Νότια Ευρώπη, Βόρεια Αφρική. Ωραία. Είναι οι χώρες όλες αυτές και εμείς μαζί που επηρεαζόμαστε πιο άμεσα από την κλιματική αλλαγή, την ανομβρία και βέβαια τη λειψιδρία. Ευχαριστούμε, Σωτηρούλα, να σε καλά. Καλημέρα. Πάμε στο Σταύρο.